δίνεται η δυνατότητα σε άτομα με προβλήματα όρασης να έχουν πρόσβαση σε πλούσιο ηλεκτρονικό και υλικό που υπάρχει στα αρχεία. Έναν από τους ελάχιστους στην Ελλάδα λειτουργικούς σταθμούς εργασίας για άτομα με προβλήματα όρασης απέκτησε πρόσφατα το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Σε αυτό το μηχάνημα μπορούμε να γράψουμε κάποια κείμενα ή να διαβάσουμε στο ίντερνετ κάποια κείμενα και αντίστοιχα να εμφανιστούν στην πινακίδα αφής με μορφή Braille. Ο λειτουργικός σταθμός βρίσκεται στις εγκαταστάσεις της βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου και περιλαμβάνει τον απαραίτητο εξοπλισμό ώστε οι χρήστες με προβλήματα όρασης να μπορούν να εκτελούν εργασίες επεξεργασίας κειμένου, να εξερευνούν το διαδίκτυο, να κάνουν βιβλιογραφικές έρευνες και να εκτυπώνουν σε μορφή Braille. Δεύτερη λειτουργία είναι ότι μπορεί να μιλάει και να ακούμε ό,τι υπάρχει επίσης στην οθόνη. Η τρίτη λειτουργία είναι με ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Supernova Magnification που μεγενθύνει την οθόνη όσο μεγάλο χρειαζόμαστε εμείς, επί 4 φορές ή επί 3 φορές, έτσι ώστε να μπορούμε να δούμε μεγαλύτερα τα εικονίδια ή τα γράμματα που εμφανίζονται στην οθόνη μας. Η βιβλιοθήκη διαθέτει σαρωτή βιβλίων και λογισμικό οπτικής αναγνώρισης χαρακτήρων για την μετατροπή έντυπων κειμένων σε ηλεκτρονική μορφή, ώστε να είναι αναγνώσιμα από τους συγκεκριμένους χρήστες. Ταυτόχρονα έχει εγκατασταθεί και λογισμικό που διαβάζει την οθόνη και καθοδηγεί φωνητικά το χρήστη για το τι θέλει να κάνει. Ο συγκεκριμένος σταθμός εργασίας είναι στη διάθεση όλων των πολιτών που αντιμετωπίζουν προβλήματα όρασης χωρίς να χρειάζεται απαραίτητα να έχουν κάποια σχέση με το Πανεπιστήμιο. Ανοίγουμε αυτή την υπηρεσία. Η υπηρεσία είναι ανοιχτή και για τα άτομα που έχουν ανάγκη αυτής της υπηρεσίας μέσα στην πόλη και όχι μόνο. Είναι ευπρόσδεκτα να χρησιμοποιούν τις υποδομές μας. Εμείς το θέλουμε να αναπτύξουμε την κοινωνική προσφορά και του Πανεπιστημίου και της βιβλιοθήκης και εκεί επάνω γι' αυτό το λόγο και προσπαθούμε να διευρύνουμε τη λειτουργία της υπηρεσίας και τη χρήση της. Εκτός από τα ηλεκτρονικά συστήματα τεχνολογίας στη βιβλιοθήκη υπάρχουν και συλλογές βιβλίων σε μορφή Braille σχεδόν με όλα τα γνωστικά αντικείμενα του Πανεπιστημίου σε επιστήμες, ακόμη και για την εκμάθηση ξένης γλώσσας. Πάλι καούρα. Δοκίμασε τον Gaviscon. Αυτή είναι δουλειά για τον Gaviscon, αφού ενεργεί